Η Οδύσσεια αποδίδεται από την παράδοση στον Όμηρο και αποτελείται από 12.110 στίχους. Είναι έπος ηρωικό, εξιστορεί δηλαδή περιπέτειες ηρώων, με πρωταγωνιστή τον Οδυσσέα. Σκοπός του είναι ο νόστος, δηλαδή η επιστροφή του στην Ιθάκη μετά τον δεκαετή Τροικό πόλεμο. Πάμε λοιπόν να δούμε μία προς μία αυτές τις περιπέτειες. Ξεκινάμε με τον ήρωά μας να βρίσκεται στο νησί της νύμφης Καλυψός, στην Ωγυγία. Έπειτα από 7 χρόνια παραμονής του εκεί, επιτέλους του ανακοινώνεται από τον Ερμή η απόφαση των θεών ότι μπορεί να επιστρέψει στο σπίτι του, στην Ιθάκη. Κατασκευάζει λοιπόν μια σχεδία και αναχωρεί από την Ωγυγία διαθαλάσσης. Ο Ποσειδώνας όμως, ο θεός της θάλασσας, όντας οργισμένος με τον Οδυσσέα, προκαλεί τρικυμία με αποτέλεσμα να καταστραφεί η σχεδία του, αποσκοπώντας έτσι να τον εκδικηθεί. Και αν αναρωτιέστε τον λόγο αυτής σου της οργής, είναι επειδή τύφλωσε τον γιο του, τον Κύκλοπο Πολύφημο. Ως ναυαγός πια ο Οδυσσέας βρίσκεται στη χώρα των Φεάκων, οι οποίοι και τον φιλοξενούν. Τους εξιστορεί λοιπόν ό,τι έχει περάσει. Ανάμεσα σε αυτά συγκαταλέγονται ο Πολύφημος που προανέφερα, αλλά και η μάγισσα Κύρκη, η οποία μεταμόρφωνε τους ναύτες σε γουρούνια. Αλήθεια, σε κανονικά γουρούνια. Ακόμη αναφέρθηκε στις Ειρήνες, οι οποίες παρέσυραν τους ναύτες με την υπέροχη φωνή τους, αλλά και στη Σκύλα, το θαλάσσιο τέρας με τους 6 λαιμούς. Και τέλος στη Χάριβδη, τη Ρουφίχτρα, η οποία κατάπινε τους ναύτες όταν την πλησίαζαν. Στο μεταξύ η γυναίκα του, η Πινελόπη, ούσα στο παλάτι προσμένοντας τον Οδυσσέα, είχε να αντιμετωπίσει και όλους εκείνους που προσπαθούσαν να πάρουν τη θέση του Οδυσσέα. Φτάνει λοιπόν ο ήρωάς μας στην Ιθάκη, όπου συναντά τη θεά Αθηνά, η οποία τον μεταμφιέζει σε ζητιάνο. Ο Οδυσσέας συναντά έπειτα τον γιο του Τηλέμαχο και σχεδιάζουν τον αφανισμό των μνηστήρων, εκείνων δηλαδή που ζούσαν στο παλάτι του με απότερο σκοπό να παντρευτούν τη γυναίκα του. Από τις 41 ημέρες που συνολικά διαρκεί η Οδύσσεια ως έργο, τη 40η η Πινελόπη αναγνωρίζει τον Οδυσσέα, αφού ο τελευταίος έχει ήδη εξοντώσει τους μνηστήρες. Χάρη στη βοήθεια των θεών λοιπόν, επικρατεί ειρήνη μεταξύ του Οδυσσέα και των συγγενών των μνηστήρων. Και κάπως έτσι η Οδύσσεια φτάνει στο τέλος της, με τον Οδυσσέα να είναι και πάλι στο παλάτι του με την οικογένειά του.